Λες δηλαδή ότι η μετάλλαξη Δέλτα εμφανίζεται συνήθως ασυμπτωματική και στη συνέχεια να κάνει μια έκρηξη προς τα πάνω. Αυτό λες? Όχι συνήθως, αλλά σε αρκετές περιπτώσεις εμφανίζεται ασυμπτωματική και επίσης η μετάλλαξη Δέλτα έχει και διαφορετικά συμπτώματα σε γενικές γραμμές. Διαφοροποιείται σε συμπτώματα από ότι τα συμπτώματα του κορονοϊού που ξέραμε μέχρι τώρα. Δηλαδή δεν είναι πονόλεμος, μπορεί να είναι τάση προς έμετο. Ναι, αν μου επιτρέπετε, επειδή είναι καθαρά ιατρικό το θέμα και νομίζω ότι δεν μπαίνουν θέματα συνθημάτων. Ακούστε ποιες είναι οι αντιφάσεις. Πρώτον, εμφανίζεται χωρίς συμπτώματα. Αυτό είναι αλήθεια. Χωρίς συμπτώματα σημαίνει δεν έχει βαριά έκβαση. Ελάχιστοι έχουν βαριά έκβαση και γι' αυτό το λόγο ελάχιστοι μπαίνουν στο νοσοκομείο. Αυτή τη στιγμή δεν μας απασχολεί το πόσοι θα κολλήσουν, αλλά το πόσοι θα νοσήσουν και μάλιστα σοβαρά. Δεύτερο, έχει μεγαλύτερη μεταδοτικότητα. Όχι 300-400%. Αυτό είναι απολύτως ψευδές νούμερο. Είναι περίπου 50 με 60%. Δηλαδή είναι 0,5 παραπάνω από την άλλη. Όχι 300 φορές για να μην τρελαθούμε. Άρα λοιπόν μιλάμε για μία. Αφήστε να ολοκληρώσω. Υπάρχουν επιστημονικά άρθρα. Μάλλον δεν τα έχετε διαβάσει. Διαβάζετε τίτλους εφημερίδων ή ανακοινώσεις. Επιτρέψτε μου ότι δεν διαβάζω τίτλους εφημερίδες. Σε ποιο άρθρο το διαβάσατε? Μην αντιδικούμε τώρα. Συγγνώμη, μην αντιδικήσουμε, μπορεί να έχετε δίκιο. Γνώση. Ακούστε να δείτε. Προφανώς έχω δίκιο. Αυτό που έχει απόλυτη σημασία είναι ότι είναι πολύ λιγότερο θανατηφόρο, 10 φορές λιγότερο, όχι μία και δύο, και είναι μισή φορά πιο μεταδοτικό. Που σημαίνει ότι θα κολλήσουν περισσότεροι, αλλά ελάχιστα θα νοσήσουν σοβαρά. Που σημαίνει ότι είμαστε σε μια καλή φάση επιδημίας. Τώρα, το ότι δεν δουλεύουν τα εμβόλια, το ξέραμε από την αρχή. Το εμβόλιο της Pfizer, που είναι το πιο ασφαλές κατά τεκμήριο, έχει number needed to vaccinate 130. Δηλαδή πρέπει να εμβολιάσουμε 130 άτομα για να αποφύγουμε ένα συμβάν. Από την αρχή το ξέραμε. Αυτά τα νούμερα που ακούμε στον τύπο δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα. Δηλαδή... Άρα λοιπόν να συγκεντρωθούμε λίγο στα επιστημονικά δεδομένα. Ποτέ δεν υπάρχει πανάκια, δεν υπάρχει απόλυτο εμβόλιο. Καταλάβατε. Εμβολιάζουμε λοιπόν με αυτά τα εμβόλια μόνο τα άτομα που το χρειάζονται. Όχι όλο τον πληθυσμό. Δεν πρόκειται να γίνει κανένα τείχος ανοσίας. Όσοι είναι να νοσήσουν, θα νοσήσουν. Οι νέοι αποκλείται να κινδυνεύσουν και ουσιαστικά δεν πρόκειται και να μεταδώσουν. Επομένως, θα πρέπει να συγκεντρωθούμε μήπως νοσήσουν ξανά αυτοί που είχαν εμβολιαστεί το Γενάρη, γιατί δεν ξέρουμε πόσο βάθος ανοσίας έχουν τα εμβόλια. Είναι πολύ σημαντικό να δούμε τον χρόνο, που κανένας δεν το συζητάει. Το Σεπτέμβρη, λοιπόν, εγώ θα προτιμούσα να ξαναδώ εμβολιασμένο τον πατέρα μου που είναι 90 χρονών παρά τα παιδιά μου που είναι 20. Λέτε δηλαδή να πάμε σε μια τρίτη δόση, λέτε? Αυτό είναι πολύ πιθανό, γιατί ουσιαστικά τα εμβόλια δεν ξέρουμε πόσο καιρό κρατάνε ανοσία. Είχαν πει από την αρχή 6 με 8 μήνες. Αν είναι 6 μήνες, τον Αύγουστο πρέπει να εμβολιαστούν κατεπηγόντως, γιατί τον Νοέμβρη θα ξανάρθει. Τον Νοέμβρη θα είναι ούτως ή άλλως πάνω από 10 μήνες. Άρα, επί της ουσίας, μπορεί να κινδυνεύσουν. Η στρατηγική, λοιπόν, η πολιτική θα ήταν πώς θα προστατεύσουμε αυτούς που είναι πάνω από 60-70, όχι αυτούς που είναι 15. Καταλαβαίνετε, είναι πολύ σημαντικά αυτά τα θέματα. Πιστεύω ότι υπάρχει ένας μόνιμος αποπροσανατολισμός, ο οποίος δεν βοηθάει σε κανέναν. Δηλαδή θα εμβολιαστούν αυτοί που το έχουν ανάγκη. Ας αφήσουμε τους άλλους στην ησυχία τους για αυτή τη στιγμή. Και δεύτερον, εγώ δεν πιστεύω ότι πρέπει να χωρίσουμε τον κόσμο σε εμβολιασμένους και ανεμβολίαστους. Ο ανεμβολίαστος κινδυνεύει περισσότερο από τον εμβολιασμένο. Γιατί ο εμβολιασμένος μπορεί να κολλήσει και να μεταδώσει. Άρα γιατί να κυκλοφορεί ελεύθερος? Με ποια λογική ακριβώς? Απλώς μειώνει τα συνολικά φορτία στην κοινωνία. Αυτό είναι που πρέπει να προσέξουμε και γι' αυτό το λόγο εμβολιάζουμε αυτούς που έχουν ανάγκη. Απ' την άλλη μεριά πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε με την πρωτοβάθμια. Συνεχίζουμε να μην κάνουμε τίποτα. Κοιτάμε γύρω-γύρω και το βασικό θα πρέπει να φέρουμε επιτέλους τα αντισώματα. Γιατί αν κάποιος νοσήσει, χρειάζεται τα αντισώματα. Αν δεν έχουμε αντισώματα, θα πεθάνει. Σωστό, αυτό είναι σωστό. Πάντως, κύριε καθηγητά, δεν πρέπει να εμβολιαστεί ο κόσμος? Δεν μπορεί στην Κρήτη, ας πούμε, να έχουμε. Δεν μπορεί στην Κρήτη να έχουμε 22 και 25% εμβολιασμένους. Ο εμβολιασμός, ακούστε να δείτε. Ναι, αλλά μπορεί να κάθεται και στον ψιλορίτη που δεν θα έρθει σε επαφή με κανέναν. Μα δεν κάθεται στον ψιλορίτη τώρα. Να το ξέρετε, δεν κάθεται στον ψιλορίτη. Όχι, όχι. Αυτό που έχει θα έχει 6-7 εκατομμύρια τουρίστες τώρα. Δεν είναι στον ψιλορίτη. Κύριε Παναγιωτόπουλε, από την αρχή αυτοί που χρειαζόντουσαν στον εμβολιασμό είναι οι πάνω από 60, με έμφαση τους παχύσαρκους, δηλαδή ένας 40 παχύσαρκος είναι 60. Αυτοί που έχουν καρδιαγγειακά προβλήματα και μεταβολικά, όπως διαβήτη. Αυτοί πρέπει να εμβολιαστούν και να είμαστε σίγουροι ότι έχουν ανοσία, αν και εφόσον θα έρθει τρίτο-τέταρτο κύμα. Τους υπόλοιπους θα πρέπει να μην τους βάζουμε στον παρονομαστή, γιατί μας αποπροσανατολίζουν. Ελήψη πρωτοβάθμιας, δεν έχουμε πόρους να κυνηγήσουμε οποιονδήποτε. Πρέπει να κυνηγήσουμε αυτούς που κινδυνεύουν να νοσήσουν σοβαρά και να απασχολεί το σύστημα υγείας. Προφανέστατα δεν πρέπει να καταρρεύσει λόγω ασθένειας των γιατρών, αλλά από εκεί και πέρα πρέπει να φροντίζουμε βασικά τις ευπαθείς ομάδες.
Δεν καταλαβαίνουν ούτε 150 ευρώ στα παιδιά, ούτε τα χαρτζήλικια από εδώ και από εκεί. Πρέπει να εμβολιαστούν, να προσέχουμε τους τίτλους αντισωμάτων των ηλικιωμένων. Πρέπει να γίνει μια εκστρατεία να το καλύψουμε. Και λέτε ότι θα χρειαστεί και τρίτη δόση από φθινόπωρο, έτσι. Είναι εξαιρετικά πιθανόν. Είναι στα κατασκευαστικά προβλήματα των συγκεκριμένων εμβολίων. Είναι πολύ πιθανό. Δεν γίνεται να το ξεχνάμε και να κυνηγάμε ό,τι να είναι. Πρέπει να το έχουμε στο μυαλό μας. Και για να βρούμε αν θα υπάρξει πρόβλημα, πρέπει επιτέλους να ξανατσεκάρουμε αυτούς τους πρώτους που εμβολιάστηκαν το Γενάρη και κυρίως τους ηλικιωμένους. Αν δεν ξέρουμε τι θα συμβεί με αυτούς, πάμε πάλι στα τυφλά. Δεν έχουμε πρωτοβάθμια για να καλύψουμε το σύνολο και δεν γίνεται να παρακαλάμε τους πιτσιρικάδες. Δεν είναι πρόβλημα οι πιτσιρικάδες. Μάλιστα. Μαρία μου, για να κλείσουμε και τα υπόλοιπα στο europost.gr. Καταρχήν, περιμένουμε να διαβάσουμε σε λίγες ώρες. Του καθηγητή, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι πράγματι η θνητότητα στη μετάλλαξη Δέλτα που αναφέρθηκε από το CDC είναι πάνω από 65 ετών. Δεύτερον, σε σχέση με το 200 και 300% περισσότερο μεταδοτική, τα στοιχεία μας προέρχονται, γιατί πάντα ως επιστημονική συντάκτρια και στο europost.gr αναφέρουμε την πηγή μας, προέρχονται από το Κέντρο Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών. Το συγκεκριμένο στοιχείο, για να είμαστε ακριβείς. Και τρίτον, θα ήθελα να θυμίσω ότι στις ηλικίες 12-15 για την ακρίβεια έως 20 ετών αναφέρονται οι περισσότερες μολύνσεις και αναφέρθηκαν οι περισσότερες μολύνσεις στην αρχή. Ναι, αλλά ως ασυμπτωματικοί, ακόμη και ως ασυμπτωματικοί φορείς και δεν είναι οχήματα μετάδοσης. Είναι οχήματα μετάδοσης. Δεν μεταδίδουν. Από την αρχή της επιδημίας ήταν λιγότερο. Στον πατέρα, στη μάνα, στον παππού, στη γιαγιά. Όχι, δεν κολλάμε από τα παιδιά. Είναι μικρός ο οργανισμός, είναι μόνο στο ρινοφάρυγγα, είναι πολύ μικρά τα φορτία εξορισμού. Από την αρχή το ξέραμε. 3% ήταν η συμβολή των σχολείων. Κακώς τα κλείσαμε τα σχολεία. Η διεθνώς η τάση είναι να εμβολιαστούν οι νέοι πάντως. Αυτό είναι. Κοιτάξτε, η διεθνώς η τάση είναι βομβαρδισμοί σε χώρες με πυρηνικά, διάφορες άλλες μέθοδοι που είναι ακατανόητες. Μην το διευρύνουμε έτσι. Αυτά είναι συνωμοσιολογία, κύριε καθηγητά. Συγγνώμη. Τώρα λέμε τα στοιχεία που αναφέρονται από τις επίσημες πηγές. Δεν είμαι καθόλου βέβαιος για τις πολιτικές διαχείρισεις που γίνονται συνέχεια. Αυτό που με ενδιαφέρει είναι ότι υπάρχουν επιστημονικά δεδομένα τα οποία δεν ακολουθούμε. Επίσης, όλες οι άλλες χώρες είχαν πρωτοβάθμια, όπως το Ισραήλ. Εμείς δεν έχουμε καθόλου. Αυτό είναι σοβαρό θέμα. Και σε αυτό έχετε δίκιο, κύριε Κουβελά. Σε αυτό έχετε δίκιο και είσαστε αυτός που το λέει από την αρχή. Το θέμα της πρωτοβάθμιας είναι πάρα πολύ σοβαρό και είσαστε ο πρώτος που το λέει με τέτοια αιμονή από την αρχή. Και σε αυτό μπράβο σας. Έτσι. Μαρία, για να κλείσουμε. Σας ευχαριστώ.